ελπίδα μας. Αλλά δεν πειράζει, ας τα ξαναπούμε. Σας περιμένουμε την Κυριακή 16 Φεβρουαρίου στο ρεστοράν 1011 στον Άγιο Δημήτριο. Όσοι έρθετε με το μετρό, θα κατεβείτε στη στάση Δάφνη και θα περπατήσετε μόνο 180 μέτρα. Όσοι φέρετε αυτοκίνητο, υπάρχουν 2 παράπλευρα πάρκινγκ. Η προσέλευση ξεκινάει στη 1 η ώρα. Προσέξτε τώρα, πρέπει να κάνετε κράτηση έγκαιρα, γιατί οι θέσεις είναι περιορισμένες. Επίσης, όταν μας πάρετε τηλέφωνο για την κράτηση, θα πρέπει να μας δηλώσετε την προτίμησή σας για το μενού. Εάν θέλετε δηλαδή κοτόπουλο ή χοιρινό. Και αυτό για να είναι πιο γρήγορη η εξυπηρέτησή μας και να μην καθυστερήσουμε εκείνη τη μέρα. Φυσικά, θα υπάρχει νταούλι και ζουρνάς και η ορχήστρα του καταστήματος. Το πιο βασικό απ' όλα, βάλτε το χαμόγελό σας και την καλή σας διάθεση και θα περάσουμε τέλεια.